Ζαχαρία, πώς φτάνεις στις Μαλδίβες? Στις Μαλδίβες μπορείς να φτάσεις με πλοίο, αν είσαι τυχερός, σε 50 με 60 μέρες. Πλάκα κάνω. Με αεροπλάνο φτάνεις, με τουλάχιστον έναν ενδιάμεσο σταθμό και από εκεί μόλις φτάσεις στην πρωτεύουσα στο Μάλε, είτε με εσωτερική πτήση, είτε με ταχύπλοο, είτε με υδροπλάνο, αναλόγως πόσο μακριά και κοντά είναι το resort, φτάνεις στον τελικό σου προορισμό. Και πού θα μείνω? Οι επιλογές που έχεις είναι τρεις. Water Villa. Πλάτσα πλούτσα τα ποδαράκια, όπως εδώ καλή ώρα. Beachfront. Εντάξει, δεν έχουμε άμμο, αλλά φανταστείτε το. Και Garden View, κάτω από έναν κοκοφίνικα, ας πούμε. Τι πλάνο διατροφής μου προτείνεις? Έτσι όπως σε βλέπω, με ημιδιατροφή θα είσαι μια χαρά. Πρωινό, βραδινό, σούπερ. Αν όμως θες να φας, να πιεις κοκτέιλ κλπ, all inclusive, γιατί αλλιώς σου βγει πολύ ακριβό. Τι δραστηριότητες να κάνω? Σίγουρα πρέπει να δοκιμάσεις scuba diving ή snorkeling για να δεις πολύχρωμα ψαράκια και υπέροχα κοράλια. Μια δεύτερη υπέροχη επιλογή είναι να πας εκδρομή σε sandbank. Μικρό κομματάκι άμμου, παίρνεις το αμόρε, σε πάνε ένα διωράκι σε αφήνουν και το ζεις εκεί πέρα. Εξαιρετικά. Τρίτη επιλογή είναι μια κρουαζιέρα για να δεις ηλιοβασίλεμα και ίσως και κανένα δελφίνι. Και για όλα αυτά την budget υπολογίζω. Γι' αυτό μην αγχώνεσαι καθόλου. Στο Caravel Travel μπορούμε να σου οργανώσουμε ό,τι πακέτο θέλεις. Ενδεικτικά, 5 νύχτες, 7 μέρες σε ένα ωραίο ξενοδοχείο ξεκινάνε από τα 1.400 ευρώ το άτομο και είναι τελική τιμή με φόρους. Για περισσότερες πληροφορίες κάνε κλικ στο σύνδεσμο ή κάλεσέ μας.